In 5, 4, 3, 2, 1. Obi Trice, real name, no gimmicks. Παιδιά, Σάββατο σήμερα, πάμε να ξεκινήσουμε άλλο ένα κουπί και να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Παιδιά, ακούστε, σκάω παραγγελία, χτυπάμε κουδουνάκι, ανοίγει, ανεβαίνουμε στον τρίτο με τον ασασέρ και βγαίνει ο Μπάρμπας με τη σοβαρκοφανέλα. Εντάξει, ήταν και μεγάλος άνθρωπος, αλλά ρε Μπάρμπα, κάτσε να δούμε εμείς την παπαρδέλα σου. Βάλε ένα σορτσάκι. Παιδιά, αυτό το βιντεάκι, επειδή έγινε αυτό, σήμερα θα δούμε όλα τα ευτράπελα. Παιδιά, εσείς πώς θα αντιδρούσατε σε αυτή την περίπτωση? Μήπως είμαι εγώ περίεργος? Λέω τώρα. Εντάξει, δεν το πούμε τίποτα του ανθρώπου. Αλλά ρε Μπάρμπα, πρέπει να δούμε το λούλι σου. Κάτσε, βάλε ένα σορτσάκι, δεν κάνει κακό. Τα λέμε παιδιά, γιατί έχει πολλή δουλειά, θα τα πούμε στην επόμενη. Καλά παιδιά, το πάρτε τηλέφωνο. Εντάξει, πλέον είναι κλασικό, έτσι. Λες και πληρώνουμε μαζί τα τηλέφωνα. Δεν τι γίνεται στον κόσμο. Δεύτερο περιστατικό, πάμε την παραγγελία, χτυπάω το κουδούνι. Περιμένω, μέσα στον ήλιο, τίποτα. Ξαναχτυπάω το κουδούνι, περιμένω εκεί μες στο λιοπύρι. Τίποτα, να μην απαντάει, να μην ανοίγει η πόρτα. Παίρνουμε τηλέφωνο. Ναι, γεια σας, λέω, διανομέας είμαι, έχω φτάσει, θα μου ανοίξετε? Α, λέει, χίλια συγγνώμη, λέει, έχω πάει για μπάνιο, λέει, δεν έχω έρθει ακόμα, τώρα λέει, είμαι στο δρόμο. Έρχομαι, λέει, σε 2 λεπτά. Εντάξει, τα 2 λεπτά δεν ήταν 2 λεπτά. Οπότε αυτό να μην το κάνετε, παιδιά, είναι πολύ άσχημο. Φυσικά η επέδεση με τα μίτσα εκεί, με το σκουτεράκι, τα παρέω, συνάμενοι κουνάμενοι. Αχ, χίλια συγγνώμη, εντάξει, δεν θα τους πούμε και τίποτα. Αλλά καλό είναι να μην γίνονται αυτά. Εντάξει, τα λέμε, για. Περιστατικό νούμερο 3. Παραγγέλνει μια γυναίκα, ας πούμε την οδό Ορτανσίας 3. Πάμε, φτάνουμε στην οδό, κλειστή η πόρτα απ' έξω, είχε αυλή. Παίρνουμε τηλέφωνο, να μην το σηκώνει. Να ξαναπαίρνω, να μην το σηκώνει. Επικοινωνώ με την εταιρεία, να μην τη βρίσκουν ούτε αυτοί. Να πατάω εικόνες εκεί πέρα, βγαίνει μια γυναίκα από πάνω. Μου λέει, όχι μάνα μου, δεν έχουμε παραγγείλει εδώ πέρα, μου λέει, γιατί ήταν και μονοκατοικία, δεν είναι, κάποιο λάθος έχει γίνει. Αλλά τι να κάνω κι εγώ, δεν μπορούσα να φύγω, έπρεπε να παραδώσω ή να μου πούνε από την εταιρεία να την πάω πίσω. Εν τω μεταξύ είχαμε στείλει στην εταιρεία, δεν τη βρίσκανε για αυτή. Σε κάποια φάση με παίρνει τηλέφωνο αυτή πίσω αφού ένιωσε και μου λέει, δεν είναι εδώ, μου λέει, είναι λίγο πιο κάτω, μου λέει, στο δίπλα στενάκι. Εντάξει, λέω, έρχομαι. Με το που φτάνω εκεί ακριβώς και πάω να κατέβω πάω να κατέβω από το μηχανάκι, ακυρώνει την παραγγελία. Επειδή είχαμε μιλήσει με την εταιρεία και δεν τη βρίσκανε, ακυρώθηκε η παραγγελία και είχε βγει έξω. Τους λέω, συγγνώμη, θα πρέπει να την επιστρέψω στο μαγαζί. Κακό, πολύ κακό. Μάνα μου, αφού έχεις παραγγείλει, έχει λίγο το νου σου, δεν κάνει κακό, εντάξει, δεν είπαμε να περιμένεις απ' έξω, αλλά έχει λίγο το νου σου, θα σε πάρει ο άλλος τηλέφωνο. Τα λέμε παιδιά στην επόμενη παραγγελία. Κουπί, όταν παραγγέλνεις, τώρα μην μπαίνεις να κάνεις μπάνιο και τα μποτές σου εκείνη την ώρα. Κάτσε να έρθει η παραγγελία να την παραλάβεις και κάνε μετά ό,τι θες. Παιδιά, εσείς πώς θα αντιδρούσατε σε αυτή την περίπτωση? Μήπως είμαι εγώ περίεργος? Λέω τώρα. Περιστατικό 4. Κάνει μια παραγγελία, λέει μία οδό και από κάτω στα σχόλια λέει μια άλλη οδό, οι οποίες είναι τελείως αντίθετες μεταξύ τους. Τι να κάνω. Έχω στείλει στο συντονισμό να δούμε τι θα γίνεται. Τον παίρνουμε τηλέφωνο, δεν το σηκώνει.
Από το συντονισμό αργούσαν γιατί ήταν ώρα αιχμής. Οπότε λέω τι να κάνω, να πάω στην πρώτη και ό,τι γίνει. Πάω εκεί πέρα, φτάνω, παίρνω τηλέφωνο να μην απαντάει. Εν τω μεταξύ λέω άστο, λέω πάω να πάω στη δεύτερη. Και καθώς ξεκίναγα να πάω στη δεύτερη, βλέπω έναν άνθρωπο να έρχεται αλλά δεν μίλησε τίποτα. Φεύγω εγώ, και λέω κάτσε τον πάρω ένα τελευταίο τηλέφωνο. Μπασκέ. Και τον παίρνω τηλέφωνο, έχω πάει λίγο παραπέρα. Έλα φίλε, μου λέει εσύ ήσουν να μου λέει που έφυγες. Ναι, του λέω εγώ. Έχεις πάει μακριά? Όχι, του λέω γυρνάω πίσω. Εντάξει, γύρισα πίσω, του δώσα τα πράγματά του ανθρώπου, μου έδωσε και ένα καλό μπουρμπουάρ και όλα καλά. Τα λέμε στην επόμενη. Παιδιά, τώρα κάνα 2 μέρες δεν έχει γίνει τίποτα και παραξενεύτηκα. Λέω τι έγινε, λέω, πάμε καλά. Και σκάει παραγγελία, πάμε στη διεύθυνση του πελάτη, πάμε τίποτα. Παίρνουμε τηλέφωνο, άλλη διεύθυνση. Α, λέει, δεν σας είπανε, λέει, από το μαγαζί ότι είναι αλλού? Όχι, δεν μας είπανε. Και πήγαμε στην επόμενη διεύθυνση. Well, if you want shady, this is what I'll give you. A little bit of me mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital. Πάω μια παραγγελία στον πελάτη, τώρα ήταν πληρωμένη. Πάω εκεί πέρα, τον βλέπω κρατάγε 15 ευρώ. Του λέω είναι πληρωμένα, του λέω, δεν χρειάζεται να πληρώσετε. Και πώς μου το λέει, κάτι κράτησε τα μισά. Μου δίνει ένα τάλιρο, μου λέει τα μισά για σένα, κάτι δεν κατάλαβα, 4,5 κράτησε 4,5. Παιδιά, κάπου εδώ θα το κλείσουμε, μας περιορίζει η μπαταρία του κινητού. Σήμερα είχε πολλή δουλειά, δεν προλάβαμε να βγάλουμε τα πλάνα όπως θέλαμε και ό,τι θέλαμε. Αλλά θα το εξελίξουμε, αν σας άρεσε κάντε like, subscribe, καθώς και comment για να μας πείτε την άποψή σας από κάτω. Τα λέμε στο επόμενο, γεια. Ανοίγει, ανεβαίνουμε στον τρίτο με το ασανσέρ και βγαίνει ο Μπάρμπας με τη σοβαρκοφανέλα. Αλλά ρε Μπάρμπα, δούμε το λούλι σου. Φυσικά η επέδεση με τα μίτσα εκεί με το σκουτεράκι, τα παρέω, συνάμενοι κουνάμενοι. Αχ, χίλια συγγνώμη.